Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στην παρέα μας, στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια πανεύκολη γκρέμα, την πανακότα. Αυτή λοιπόν. Τι ομορφιά, τι ωραία. Άτε. Μάνα μου, κι άλλο θα πάω. Πανακότα, πολλά ωραία. Κύριε, λέει, σου θα σκάσω. Πολλά ωραία. Μάνα μου. Μια πανακότα είναι ό,τι πρέπει. Δεν έχω πάει καλύτερο εργολάβο. Τώρα θα πάω για πανακότα, αλλά πραγματικά μου αρέσει αυτό που είναι μαστιχωτό. Το έχεις πετύχει τέλεια. Πολλά ωραίο. Ήσουν ταϊσμένη και δεν μπορείς να λέφας του. Μα δεν μπορώ και τώρα που τρώω, είμαι σκασμένη. Με έβγαλες και αυτό, θα τα φάω όλα γιατί είναι δικά σου. Όλα θα τα φάω. Αλλά μετά θα κάνω 2 μέρες να φάω. Δεν πειράζει. Μια δροσιστική ωραία. Μόνο δροσιστική, τι ωραία πανακότα είναι αυτή. Πω πω. Πολλά ωραία. Έχω την τιμή και το προνόμιο να τρώω από την στελίζα στα χέρια. Παναγία μου! Χαρά, νιώθω μεγάλη Για χαρά μας μαζί είναι σας. εκδρομή του σήμερα. Πολύ ωραίο, παιδιά. Είπα δεν θα φάω άλλο. Αλλά Και τούτο πραγματικά θα τσοκανί. σκάσω. Και τούτον τσοκανί. Εντάξει, θα να κάτσουμε στον καναπέ να χαλαρώσουμε. Και εμένα μου αρέσουν οι κρέμες. Και εμένα. Έχω αρκετές κρέμες, φίλες μου, αναζητήστε τες. Κρέμες από την Ελίζα και θα σας βάλει αρκετές. Θα σας δροσίσω ζεστό καλοκαίρι, ήδη από τον Ιούνιο έχουν μπει τα 40. Είναι μια πανεύκολη συνταγή. Όταν την κάνετε, χρονομετράτε πόση ώρα θα σας πάρει. Το μόνο είναι που θα θέλετε να την παγώσετε για 5-6 ώρες και μετά να την απολαύσετε. Και συνεχίζουμε με τα υλικά μας. Εδώ στο κασαρολάκι μου έχω βάλει 1 λίτρο, είναι κρέμα γάλακτος ζαχαροπλαστικής. Θέλω και μισό λίτρο γάλα φρέσκο πλήρες, 2 φλιτζάνια. Επίσης θα προσθέσω 120 γραμμάρια ζάχαρη την κρυσταλλική την άσπρη, είναι 6 κουταλιές. Θέλω 3 βανίλιες, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, δηλαδή 15 γραμμάρια. Ζεστό νεράκι, καλά ζεστό νεράκι, είναι 3 τέταρτα του ποτηριού, 150 ml. Μέσα στο οποίο. Μέσα στο ζεστό διαλύουμε τη ζελατίνη, είναι 2 φακελάκια ζελατίνη. Κάθε φακελάκι, Μιχάλη, είναι 10 γραμμάρια. Και είναι η επικάλυψη από πάνω, που είναι γέμιση φράουλας, που θα βάλουμε από πάνω, είναι 425 γραμμάρια. 425 γραμμάρια. Είναι μια συσκευασία. Πάμε με την εκτέλεση. Στη φρέσκα κρέμα μου θα ρίξω το φρέσκο γάλα. Θα βάλουμε τη ζαχαρίτσα μας. Πάει η βανίλια. Πάνε οι βανίλιες μας. Τα 3 φακελάκια Πάει το βανίλια. ένα. Πάει το δεύτερο. Πάει το δεύτερο. Μυρίζει ωραία η βανίλια. Μα πολλά ζεστή από τον Ιούνιο. Αλλά όπως σας είχα πει προηγουμένως, φίλοι μου, εγώ θα σας δροσίσω με τόσες ωραίες κρέμες που έχω φτιάξει και υπάρχουν στο κανάλι μου. Ωραία. Και πάμε για φωτιά. Θα το ανακατέψεις. 1 λεπτό. Το ανακατεύεις. Ναι, να ανακατευτούν όλα. Και Το αφήνω, όχι να χογλάσει, αλλά να βράσει αρκετά. δεν ανάψεις ακόμα τη φωτιά. Τώρα ανάψεις. Να ζεσταθεί καλά και τούτο. Και τώρα θα διαλύσεις την ζελατίνη, τα 2 φακελάκια ναι, αλλά στο πρέπει- ζεστό νερό. Ναι, έλα. Βράζει και το γάλα με τη φρέσκα κρέμα. Βράζει και το νερό σου. Το νερό να το βάλουμε τώρα να βράσει. Θέλω να κοχλάσει. Μόλις αρχίσει να κοχλάζει θα το σβήσω και θα διαλύσω μέσα. Τη ζελατίνη. Πρέπει να διαλυθεί καλά μέσα στο νερό. Και τι είναι, Μιχάλη, τούτον το διαλυμένο θα το ρίξω στο γάλα, στη φρέσκα κρέμα, στη ζαχαρίτσα και στις βανίλιες. Τούτον δεν θα το αφήσουμε να κοχλάσει, αλλά να είναι καλά ζεστό και τούτο. Πανεύκολη κρέμα. Κάποιοι νομίζουν ότι είναι δύσκολη κρέμα, αλλά καθόλου Εντάξει, έχει δύσκολη. τούτα τα σημεία που πρέπει να ξέρεις. Ακριβώς. Να μην κοχλάσει η φρέσκα κρέμα με το γάλα, τη ζάχαρη και τις βανίλιες. Αλλά να βράσει καλά. Να βράσει όμως, εντάξει. Έχω ζαμί, Αυτή η συνταγή είναι από τις 100 που καταγράψαμε πριν 20 και πλέον χρόνια. Από τότε η Ελίζα έχει κάνει αρκετές αλλαγές, βλέπω και πίσω αρκετές σημειώσεις, οπότε σήμερα σας δείχνουμε την τελευταία βελτιωμένη έκδοση. Έχω γιαουρτόκρεμες, έχω τζελόκρεμες, έχω κρέμα με μορτίζες, έχω με το λιβανέζικο, έχω κρέμα καραμέλα, έχω τη μιλόκρεμα, εξαιρετική μιλόκρεμα, έχω κρεμπρουλέ,
πολλές κρέμες φίλες μου, μαχαλεπιά και λαμπουντζάλες. Το νερό μας κοχλάζει. Να το σβήσω φίλες μου και ρίχνω μέσα την γελατίνη. Γελατίνη, πρέπει να τη διαλύσουμε καλά. Και πρέπει να ανακατεύεις. Ναι. Και αν τη δούμε ότι διαλυθεί καλά, μπορούμε να ξανανάψουμε τη φωτιά μας, ώστε να λιώσει, να διαλυθεί. Για να τη ρίξουμε στην κρέμα μας και να γίνει ωραία η κρέμα. Να τρέμει. Να και το δεύτερο φακελάκι της γελατίνης. Και φακελάκια, να κατεύχουμε καλά. Θα ανάψεις ξανά τη φλόγα. Έτσι θα φύγω να μείνουν τα κουβαράκια μέσα, πρέπει να λιώσει καλά. Τούτα. Πρέπει να διαλυθεί τέλεια. Να γίνει ένα βλέπουμε. Άρα δεν πρέπει να βλέπουμε τους άσπρους αυτούς βόλους μέσα. Πρέπει να διαλυθούν. Να διαλυθούν. Η κρέμα από εδώ έβρασε, σβήνουμε τις φύλες μου, αλλά να ζεστεί. Άμα τη δούμε και αρχίσει να σηκώνεται, διότι να σηκωθεί η γάλα, τη σβήνουμε αμέσως. Ούτε να μας χωλάσει, ούτε να μας ξυχυλίσει. Χαμηλή φωτιά. Χρειάζεται υπομονή να λιώσουν οι σβόλοι της γελατίνης, να διαλυθεί καλά η γελατίνη. Να το κρατήσεις τούτο, σαν τη ρίχνω. Ώστε θα σου ανακατεύω εγώ έτσι σιγά σιγά και να μπαίνει λίγη γελατίνη. Πάει τώρα η γελατίνη σιγά σιγά μέσα στο μείγμα μας και ανακατεύουμε ταυτόχρονα. Σβηστή και η... Ναι, τώρα είναι όλα σβηστά. Δεν έχουμε φλόγα. Να κατεύχουμε καλά. Να έχουν την υπομονή να λιώσει η γελατίνη όμως μέσα. Πήρες όλη τη γελατίνη. Τελειώσε, αυτή είναι. Λιώσαμε, θα πάει στο τυρέξ μας. Ανακατεύουμε την έτσι καλά. Ανακατεύεις την καλά να διαλυθεί καλά η γελατίνη στα υπόλοιπα. Αν έμεινε κάτι να διαλυθεί, κάνει ένα σβολάκι. Θα πάει τώρα σε πυρέξ 22x28. Προσεκτικά να μην μας πεταχτούν έξω και να λερώσουμε το μέρος. Είναι πόσο διαστάσεων είπαμε εντούτοι. 22x28 εκατοστά. Έπιεν και η κρεμούλα μας, η πανακότα, η περίφημη. Μπορεί να την κάνετε και σε μπολάκια. Ατομικά μπολάκια. Ατομικά μπολάκια. Είναι ωραία σε ατομικά. Ναι. Λες μου, σκέφτηκα να κάνω και τις ατομικές. Οπότε Αλλάξαμε ιδέα. σχέδια, δεν πειράζει. Θα είναι πιο ωραία στη φωτογραφία Και που στη θα βάλουμε. φωτογραφία, να έρθει λίγο πιο χαμηλή, αλλά δεν έχουμε πρόβλημα. Είναι σκέψη της τελευταίας στιγμής. Θα αφήσουμε να κρυώσουν φίλες και φίλοι μου, θα μπει στο ψυγείο, ακάλυπτη και μετά θα βάλουμε γέμιση φράουλας από πάνω. Έχουμε και τα δυο τα μικρούθια, κρέμες πολλές από την Ελίζα να αναζητήσετε τις. Πρέπει να πιω μικρό κουταλάκι για τούτα. Ωραία. Μα τι ομορφά, τι ομορφιά. Μόνο να τα θωρείς χαιρέσει. Βάλουμε το γελίο στο ψυγείο και να παγώσει και η γέμιση τούτη από πάνω και απολαμβάνουμε. Σκεπασμένη στο ψυγείο. Όχι, δεν την σκεπάζω. Φίλες μου δεν την σκεπάζω. Όπως είναι τη βάλω. Μέχρι τέλος να υφάω την έχω ξεσκεπαστεί. Αυτή είναι η τελευταία έκδοση. Αυτή είναι η υπέροχη πανακότα μας. Φτιάξτε την κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε την. Δώστε like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας, να το ξαναδείτε όταν θα τη φτιάξετε. Έχει 2-3 σημεία που θέλουν προσοχή. Να διαλύσετε καλά την γελατίνη, να μην κοχλάσει η φρέσκα κρέμα μαζί με το γάλα. Να βράσει αλλά να μην κοχλάσει. Ναι, αυτά θέλουν προσοχή λίγο. Άντε σε προκαλεί. Τώρα να περιμένουμε να τη βάλεις ακόμα λίγο στο ψυγείο. Ναι, και να τη δοκιμάσω. Και εγώ ετοιμάστηκα να φάω από τώρα. Άντε η ώρα η καλή να τη δοκιμάσουμε. Η δυσκολία τώρα να βγάλουμε το πρώτο κομμάτι. Δίπλα βλέπω και τα υπέροχα ηλιοπιτάκια που έφτιαξες τελευταίως. Ναι, πάρα πολλά ωραία. Και μου αρέσαν πάρα πολύ και περιμένω να τα κάνουμε και βίντεο. Μια χαρά. Η υπέροχη φανταστική κρέμα μας. Πραγματικά είναι ένα σαν το φανταστική. Είδος φρούτου. Πραγματικά είναι ότι πρέπει τώρα το καλοκαίρι. Θέλω να δω ένα κουταλάκι, είναι ταλωσιστέκι πάνω στο κουτάλι. Πόσο ωραία έχει γίνει. Έλα τη δω Μιχάλη. Πολλά ωραία βέβαια. Πάρα πολλά ωραία. Κάντε τη φίλες μου ακόμα μία κρεμούλα για την οικογένεια μου και για σας. Έχουμε πάρα πολλές κρέμες εξαιρετικές πραγματικά, η μια λέει της άλλης, εγώ είμαι η καλύτερη. Δε τι ωραία, δε τι ωραία. Τρέμει. Επειδή έχει και το γελατίνι μέσα. Είναι μία από τις 100 συνταγές που έγραψες πριν αρκετά χρόνια. Ναι, αλλά βελτιωμένη. Και με φωτογραφία δίπλα και στην πιατέλα από κάτω. Αλλά από ό,τι βλέπω υπάρχουν σημειώσεις, υπάρχουν βελτιώσεις φίλοι και φίλες. Εσείς είσαστε τυχεροί, θα τη φτιάξετε στην τελευταία της έκδοση. Βελτιωμένη.
Νομίζετε ότι είναι δύσκολη πανακότα, αλλά όπως τη φτιάχνω εγώ είναι πανεύκολη. Κάντε την, απολαύστε τη με την οικογένειά σας. Να είστε καλά. Απαναγία μου, Μιχάλης πάει το τελευταίο κομμάτι. Θα ξαναφάμε φυσικά, ευτυχώς έχουμε αρκετή. It's handmade with... For you. Ah, okay. Okay. Αν δεν τα καλωσορίσετε, Yeah, στην Κύπρο. Do you want this? Τώρα να μας έφερε η Ρίτα. Ich habe gesagt, rot ist die Liebe. Yeah. Handmade by Rita. Έχω άλλον έτσι, παρόμοιο. I have another one. Say, look. It is It's so old. designed Oh, with a mirror in the middle. Oh, Michali. So it is a small Oh, very mirror. beautiful. From birthday to you and Dear birthday Elisa, to you dear in Michali. August. This is also And good. this is new This is new for your next. for your next birthday in August. August. Yeah. Oh, So thank you can wait. Rita μου. You Thank you. you can wait or you can open. You can choose if you want You are to. a good friend. Very good friend. You can open or you can wait anyway. Cheers. Cheers. Φίλοι και φίλες, θα πείτε ότι είμαι τυχερός παλέ, αλλά είμαι όντως. Ήρθε η ώρα η καλή και η ευλογημένη να απολαύσω την υπέροχη πανακότα για άλλη μια φορά. Σε ατομικό μπολάκι τώρα. Ωραία. Δε τι ωραία που κόφκεται, δε τι ωραία. Ωραία κρέμα. Δε τι ωραία τρέμει, Μιχάλη, τρέμει. Έτσι πρέπει να τρέμει η πανακότα. Πράγματι είναι μια εξαιρετική κρέμα. Εύκολη και ωραία. Εντυπωσιακή. Τη φτιάχνεις εδώ και δεκαετίες. Κάθε φορά αν κάτι σκέφτεσαι, Ελπίζω να είναι η τελευταία εκδόση. πραγματικά είναι Είναι πολύ ωραία. ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πολλά ωραία. Και σε ατομικό μπολάκι είναι ευκολία. Ναι, Ο καθένας παίρνει τον μπολάκι του, σερβίρεται ευκολία, ευκολία, κρατήσει το ωραία, είναι πιο δελεαστικό. πιο όμορφωνα. Γι' αυτό το κάναμε και σε μπολάκια. Ανάλογα με την περίσταση. Ω, Εδώ τελευταία μπουκιά. με περιμένεις και το δικό μου. Μην ξεχάσετε το like, την εγγραφή στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Με Θερμές ευχές σε όλους. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά.